Θα ανοίξουμε φύλλο αέρος. Λίγο στριμωγμένα είμαστε γιατί είμαστε στο σπίτι, αλλά θα σας δείξω πώς ανοίγεται το φύλλο αέρος. Δηλαδή θα φτιάξουμε μπουγάτσα με κρέμα. Πετάμε το φύλλο. Είναι μικρά φυλλαράκια, δεν είναι τα μεγάλα, τα επαγγελματικά, γιατί δεν έχουμε χώρο εδώ. Τραβάμε το ζυμαράκι με προσοχή, να μην μας κοπεί. Το μυστικό εδώ είναι να μην κοπεί το ζυμάρι. Να τραβηχτεί με τέτοιο τρόπο που να μην μας κόβεται. Με προσοχή τραβάμε, γιατί δεν έχουμε και πολύ χώρο όπως σας είπα. Με μεγάλη προσοχή τραβάμε το φύλλο από πάνω και από κάτω. Τραβάμε, βάζουμε το βουτυράκι μας, και αυτό το φύλλο είναι με βούτυρο. Ωραία. Και θα κάνουμε τη μεγάλη μπουγάτσα, αυτή που κόβεται συνήθως στα πιάτα. Υπάρχει και η ατομική μπουγάτσα που την παίρνει ο καταναλωτής στο χέρι και φεύγει. Αλλά εδώ θα κάνουμε τη μεγάλη την μπουγάτσα που την τρώνε στο πιάτο. Σε μινιατούρα όμως, είπαμε, γιατί την κάνουμε μικρή, δεν έχουμε πολύ χώρο. Αυτή είναι η μπουγάτσα μας. Εδώ τη βάζουμε στο ταψί. Τη βάζουμε εδώ στο ταψί. Δεν έχουμε πολλά ταψί, αλλά δεν έχει σημασία. Και συνεχίζουμε το επόμενο φύλλο κατά τον ίδιο τρόπο. Πάντα με προσοχή. Κανονικά θέλει πλάστη εδώ πέρα για να έρθει να είναι λίγο το φύλλο. Και ξεκινάμε. Και πάλι τραβάμε τα φυλλαράκια μας. Αυτό φυσικά οι νοικοκυρές δεν μπορούν να το φτιάξουν, αυτό το φύλλο. Πρέπει να είσαι τεχνίτης για να το φτιάξεις αυτό το φύλλο. Πάνε να εκλείψει στις μέρες μας, γιατί όλοι τρώνε τα σάντουιτς, σφολιάτες, και το φύλλο αυτό λίγοι το φτιάχνουν. Και γιατί δεν πληρώνουνε τους μαστόρους, τους θέλουνε τσάμπα, αλλά ο τσάμπας πέθανε για αυτή τη δουλειά. Και συνεχίζουμε, τραβάμε το φυλλαράκι. Εδώ όλο το κόλπο είναι το φύλλο να είναι ψηλό. Αν είναι χοντρό, έχει χοντράδια μέσα και δεν είναι ωραίο. Λοιπόν, και προχωράμε την μπουγατσούλα μας, την κρέμα μας. Βάζουμε το βουτυράκι μας, να το στριμώξουμε εδώ πέρα, δεν πειράζει. Δεν θα τα ψήσω τώρα. Εδώ έχουμε ψημένο, πάρε εδώ αν θέλεις. Πάρε εδώ πέρα, καμεραμάν, πάρε εδώ την ψημένη, την έτοιμη την μπουγάτσα, για να δούνε πως είναι η ψημένη. Την έχω κόψει κομματάκια. Και πάρε και εδώ τώρα το φύλλο που ανοίγω. Αυτό είναι. Όποιος θέλει να μάθει,
παραδίδω μαθήματα, Ή όποιος θέλει να του φτιάχνω μπουγάτσες. Εδώ. Τι νομίζετε, έτσι είναι? Συν ότι ταλαιπωρήθηκα να βρω το αλεύρι το σωστό, γιατί δεν κάνει οποιοδήποτε αλεύρι για το φύλλο Θεσσαλονίκης ή φύλλο μπουγάτσας, πως λέμε, αέρος. Πρέπει να είναι δυνατό και ελαστικό. Εγώ πήρα αυτά που υπάρχουν στα σούπερ μάρκετ, έκανα συνδυασμό, δυνατό αλεύρι και ελαστικό, και πιστεύω ότι τα ψιλοκατάφερα. Βάζουμε την κρεμούλα μας εδώ, η τελευταία πλάκα μας. Πολύ ωραία, βάζουμε εδώ, βάζουμε βουτυράκι πάνω στην πλάκα, γιατί αυτή η μπουγάτσα πρέπει να έχει βούτυρο. Τις στρώνουμε, δεν τις πετάμε. Αυτές είναι πολύ μικρές εδώ που πατάω τώρα, είναι μινιατούρες, και αυτές είναι εδώ, είναι πιο μεγάλες. Και αυτό εδώ, θα βάλω εδώ τη μία, μωρέ. Εδώ έτσι. Ωραία.